Ο φασισμός είναι ένα ιστορικά προσδιορισμένο, σύνθετο κοινωνικο-οικονομικό φαινόμενο που εκφράστηκε πολιτικά και στρατιωτικά στη δεκαετία του 1930-1940, ενώ σήμερα η απειλή του φαίνεται να καραδοκεί ξανά. Η κρίση του 1929 επιτάχυνε τις εξελίξεις για την άνοδο του φασισμού. Η οικονομική κατάρρευση των ΗΠΑ μεταφέρθηκε στην Ευρώπη και έπληξε άμεσα τη Γερμανία, δανειολήπτρια της Αμερικής. Το χειμώνα του 1932, το Εθνικό Σοσιαλιστικό Κόμμα της Γερμανίας ξεκινά την πορεία προς την εξουσία, πατώντας κυριολεκτικά πάνω στο πτώμα της δημοκρατίας της Βαϊμάρης. Ο γερμανικός καπιταλισμός επιδιώκει τη ρεβάνς. 300 Γερμανοί μεγαλοβιομήχανοι συνεδριάζουν στη Βίλα του Πρου, στην Έση, και αποφασίζουν πως ο φιλόδοξος λοχείας του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, Αδόλφος Χίτλερ, είναι ο άνθρωπος που θα στηρίξουν και θα χρηματοδοτήσουν. Η κρίση είχε καταστροφικές επιπτώσεις τόσο στον ανεπτυγμένο όσο και στον αναπτυσσόμενο κόσμο. Επηρεάστηκε το διεθνές εμπόριο, καθώς επίσης και τα προσωπικά εισοδήματα, τα έσοδα από φόρους, οι τιμές και τα κέρδη. Η οικονομία των πόλεων ανά τον κόσμο επλήγει, ιδίως εκείνων που εξαρτώνταν άμεσα από τη βαριά βιομηχανία. Οι κατασκευές πάγωσαν. Οι αγροτοκτηνοτροφικές εργασίες υποχώρησαν λόγω πτώσης των τιμών στις οδιές κατά 40% με 60%. Με τη ζήτηση σε διαρκή υποχώρηση, σε συνδυασμό με την έλλειψη εναλλακτικών εργασιών, περιοχές που εξαρτώνταν από τον πρωτογενή τομέα, όπως εκμετάλλευση γης, ορυχείων και ξύλου, υπέφεραν ακόμη περισσότερο. «12 εκατομμύρια έμειναν άνεργοι. 12.000 έχαναν τη δουλειά τους κάθε μέρα. 20.000 επιχειρήσεις κήρυξαν πτώχευση. 1.616 τράπεζες πτώχευσαν. 1 στους 20 γεωργούς ξεσπιτώθηκαν. 23.000 αυτοκτονίες σημειώθηκαν σε ένα χρόνο.
Κυρίως γιατί πίστευαν πως ο γερμανικός φασισμός και το Τρίτο Ράιχ θα στρέφονταν μόνο κατά της Σοβιετικής Ένωσης, όπως διακήρυσαν. Όταν αντιλήφθηκαν το λάθος τους, ο κόσμος βρισκόταν ήδη στο κατόφλι του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Η συνέχεια και οι συνέπειες είναι γνωστές για την ανθρωπότητα και επιγραμματικά μια φράση της συνοψίζει, όπως την διατύπωσε ο Μπρέχτ στο ομώνυμο θεατρικό έργο του, «Τρόμος και αθλιότητα του Τρίτου Ράιχ».